Κάτσε, εδώ σου το πετάξω για να... Α, γιατί σε κοιτάει. Κοίτα Δημήτρη. Έλα. Έλα. Μπράβο το καλό το μωρό. Α, μα είχε κι άλλο. Θα έχει κι άλλο αυτό. Πείνασε ρε, άδερφε. Κι εμείς μόνο, Έχεις λίγο. Έχεις λίγο. Δεν έχεις μαζί σου, το φαγες. Κρέμα. Ψωμί, έχεις και ένα ψωμί, να το κοιτάξεις. Την άλλη φορά θα σκαΐσω. Ναι, δεν πήρε. Το φαγες. Είδες το σηκώθηκε. Να, πέρα. Του καθαρίσει τη φλούδα, Τι το τέλειωσε. Είδες Χρήστο, τι ψηλά που είναι. Τώρα και αυτός πίνει. Και έδωσε και στο κέντρο. Όχι, μην το κάνεις εδώ. Καλά αυτό δεν το... Όχι. Δεν αγκάει. Ξέρουνε ρε, τι είναι μπουκάλι. Όμως. Α, Χρήστο, ερώτηση πόσα δάχτυλα έχει αρκούδα. Από τέτοιες ερωτήσεις τώρα. Πέντε έχει. Τι, γεια σου. Γιατί μας κοιτάνε. Να καλά, αυτά δεν τα ταΐζονται. Ξέρω. Αφού στο παπά σου τον πορτοκάλι, αυτό με ένα πορτοκάλι. Πού? Μέσα στα μάτια. Τα έχεις? Εσύ το έφαγες, τώρα σειρά σου. Σε εκείνο τώρα. Έφαγες. Ναι, μπορώ.